Εκεί μέσα. Μπαίνεις μέσα. Όχι σκουλίκια είσαι εδώ. Σερβιτόροι είναι τα σκουλίκια. Καταναλωτές είναι. Εδώ μένω να μπήκε μέσα εδώ. Δες το. Ξέρω. Τι πήγε τώρα. Πάει να μπει μέσα. Πέφτει κάτω. Γιατί δεν θέλει πολύ τον ήλιο, θέλει υγρασία. Τα σκουλίκια δεν έχουν μάτια. Έχω το... Για να δούμε τι συμβαίνει μέσα. Είναι μια στίβα η οποία δεν περιέχει κανένα ζωντανό οργανισμό, ή μήπως υπάρχουν κάποια αφανείς ήρωες, ή μήπως και εμφανείς. Για να δούμε. Έχει φτάσει σχεδόν τελικό στάδιο. Και είναι έτοιμο να το απλώσουμε στα φυτά μας. Προς τον παρόν δεν βλέπουμε και έναν εργάτη μας να ορίστε ένας. Ένα σκουλικάκι. Εδώ κάποιος άλλος να μας στεκούμε. Κανονικά υπάρχουν εκατοντάδες μέσα στο κομπός, και αν χρησιμοποιήσουμε ένα μικροσκόπιο θα εντοπίσουμε και αυτούς που δεν φαίνονται και συμβάλλουν στη διάσπαση της οργανικής ύλης. Να μας πει κι άλλος. Αυτοί είναι οι εργάτες μας, τους οποίους εργάτες θα τους χρησιμοποιήσουμε για το καινούριο κομπός το οποίο ετοιμάζουμε. Δεν θα το αφήσουμε έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να το απλώσουμε πάνω από τα φυτά μας, και ο ρόλος του θα είναι διπλός. Και θα προστατεύει το έδαφος από τον καυτό ήλιο και δεν θα στεγνώνει το χώμα τόσο γρήγορα, και κυρίως θα αφήνει τα πολύτιμα συστατικά του στα φυτά μας. Υπάρχει μια απικία από πολλούς εργάτες. Άλλου τύπου εργάτες. Για να τους δούμε. Είπαμε είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Μια πολυκατοικία όπου με πολλούς ενήπιους. Ψάξουν, μπορεί να βρουν και κανένα γεωσκόλη κάποιο κάτσο. Κανονικά το κομπός πρέπει να φτάσει στο σημείο όπου να μην φαίνονται τα φύλλα. Να είναι σε αυτή εδώ τη μορφή. Σχεδόν να μοιάζει με χώμα. Έτσι. Για να απλώσουμε τώρα το κουμπό στα φυτά μας. Λοιπόν, έχουμε το καινούριο κομπόστ, το οποίο θα ρίξουμε μερικούς από τους μικροοργανισμούς από το παλιό κομπόστ για να γίνει πιο γρήγορα η αποσύνθεση. Και εδώ θα μαζεύουμε μετά
όλα μας τα ξερά τα χόρτα, όπως έχουμε μάθει. Όλα μας τα υπολείμματα από την κουζίνα και θα τα ρίχνουμε εδώ πέρα για να ετοιμάσουμε το καινούριο κομπόστ, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε την φθινόπωρο. Λοιπόν, έχουμε απλώσει το κομπόστ πάνω στο έδαφο είναι τα φυτά μας και έτσι είπαμε, το όφελος είναι τριπλό. Προστασία από τον ήλιο, δεν ξεραίνεται και δεν χρειάζεται τόσο πολύ πόντισμα το έδαφος, δεν αφήνει τα ζυζάνια να αναπτυχθούν γύρω από τα φυτά μας και ο τρίτος ο λόγος είναι αφήνει όλα τα πολύτιμα συστατικά του κομπόστ στα φυτά μας και αναπτύσσονται έτσι υγιή και δυνατά φυτά, τα οποία δεν χρειάζονται χημικά λιπάσματα. Έχουμε δημιουργήσει ένα στρώμα πάνω στο έδαφος